Τώρα θα γίνω κι εγώ Τσίπρας, κύριε Τσίπρα. Πήρες 62% και διαπραγματεύεσαι memorandum σκληρό για τον κόσμο. Με ποιο δικαίωμα? Σου δώσα εγώ με την ψήφα μου, την υπογραφή μου, για να πας στις Βρυξέλλες να με γαμίσεις. Να με γαμίσεις. Τι νόμισες? Ότι είμαστε βολικοί ή ότι είμαστε δικοί σου? Εκτός αν περνάς ένα ολόκληρο έθνος για μαλάκες. Πάρ' τα μέτρα πίσω! Πάρ' τα μέτρα πίσω! Πάρ' τα μέτρα πίσω! Θα χυθεί αίμα! Θα μπούμε στις τράπεζες και θα τις κάψουμε! Δώσ' μας πίσω τα λεφτά μας! Κλέφτες!